Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να κάνουμε μια νέα συνταγή. Θα κάνουμε κουνέλι στιφάδο, σπιτικό. Μέσα όμως θα βάλουμε, εκτός από τα κρεμμύδια, θα βάλουμε και μια-δυο πατατούλες, γιατί στην οικογένεια μπορεί να υπάρχουν άνθρωποι που δεν μπορούν να φάνε κρεμμύδι, οπότε να μην μείνουν νηστικοί, θα βάλουμε και μια-δυο πατατούλες. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Σε μια κατσαρόλα λίγο λαδάκι και θα βάλουμε τα κρεμμύδια μας να σοταριστούν. Εδώ έχω το κουνέλι, το έχω κόψει σε μερίδες και θα βάλω λίγο ξύδι . Θα το ανακατέψω, το έχω πλύνει καλά, θα το ανακατέψω και θα το αφήσω στην άκρη. Το κουνέλι το δικό μου είναι σπιτικό, έτσι, οπότε δεν έχω πρόβλημα, ξέρω ότι το κρέας μου, όσοι θα πάρετε από σούπερ μάρκετ και αυτά, καλό είναι να τα αφήσετε τουλάχιστον μία ώρα στο ξύδι. Λοιπόν, θα πάρουμε τα κρεμμυδάκια μας, θα ρίξουμε λίγη ζάχαρη για να καραμελώσουν, ένα κουταλάκι του γλυκού, τα βγάζουμε, τα φέρνουμε στην άκρη και θα βάλουμε τώρα το κουνέλι μας. Όπως είδατε, το έβαλα χωρίς νερό, χωρίς λάδι, για να φύγει η υγρασία. Αφήνουμε να πιει το νερό, να φύγει την υγρασία όλη. Και εφόσον έχει φύγει πολύ υγρασία, θα ρίξουμε ελαιόλαδο. Το ελαιόλαδο που έριξα είναι περίπου 100 γραμμάρια. Θα ρίξουμε 3 σκελίδες χόρδο. Και ένα κρεμμύδι ψιλοκομμένο. Βάζουμε πιπέρι, θα ρίξουμε 2-3 φύλλα δάφνης και 5 μπαχάρια.
Αφήνουμε να τσιγαριστεί καλά. Εφόσον έχει θωρακιστεί καλά, θα βάλουμε πελτέ, μία κουταλιά της σούπας, σε αυτό εδώ το σημείο θα βάλουμε λίγο δεντρολίβανο. Εγώ έχω φρέσκο, εσείς αν δεν έχετε μπορείτε να βάλετε ξερό. Θα σβήσουμε το φαγητό μας με ένα ποτηράκι του κρασιού κρασί. Θα το αφήσουμε λίγο να φύγει το αλκοόλ. Καλά, προφανώς θα σας πω ότι οι μυρωδιές του είναι θα ρίξουμε αλάτι. Θα ρίξουμε τα κρεμμύδια. Χυμό από 2 φρέσκες ντομάτες. Λίγο νερό. Θα χαμηλώσουμε τη φωτιά και θα το αφήσουμε να βράσει. Μέχρι να βράσει λιγάκι, εγώ θα κόψω και τις πατατούλες και θα βάλω και 2 πατατούλες μέσα. Λοιπόν, έχω βάλει και τις πατατούλες μέσα. Βλέπετε, χαμηλά. Δεν θέλουμε, θα κάνει τουλάχιστον 1,5 ώρα να βράσει, να είναι έτοιμο. Μπορείτε να του ρίξετε νερό αν δείτε ότι πάει να το πιει όλο, έτσι, αλλά το αφήνετε να σιγοβράσει όσο μπορείτε περισσότερο. Λοιπόν, το στιφάδο μας είναι έτοιμο, μόλις το έσβησα, κοιτάξτε. Λοιπόν, να το φτιάξετε, μπορεί να γίνει με κοτόπουλο, μπορεί να γίνει με μοσχάρι, έτσι δεν είναι απαραίτητο να το κάνετε με κουνέλι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας γιατί είναι δωρεάν.
Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.